Και γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο από το κανάλι The Solo. Και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Γιατί αυτό το κανάλι το ονόμασα και The Solo, γιατί έχει σχέση με το Brawl Stars Solo και τέλος πάντων. Και σήμερα θα παίξουμε μόνο Game Modes που έχουν το καινούριο αυτό εδώ, το Star Nova Crystal. Μόνο. Και θέλω να μου πείτε άμα σας άρεσε το νέο Brawl Pass, Battle Pass, τα skins, και άμα σας άρεσε το νέο update με τη Star Nova αυτά και τέτοια. Εμένα μου αρέσει αυτό το skin πολύ, του τέτοιου του Things. Αλλά δεν θα το πάρω, αλλά έχω τύχει της B. Ένας φίλος μου, wait λίγο, ένας φίλος μου, δεν το βρίσκω τώρα στα friends, ναι δεν το βρίσκω, δεν είναι. Τέλος πάντων, ένας φίλος μου, Μάγκης, είχε τύχει από τα Star Nova τέτοιο, Starbox, είχε τύχει το Legendary Skin με Κορδέλης. Αλλά γιατί να μην πολλομιλάω, πάμε να παίξουμε. Πρώτα λέω να δοκιμάσω Brawl Ball, καλή πίστα, αλλά λέω να δοκιμάσω Vibe και μπαίνουμε. Ενώ μας έβαλε μετά από 10.000 ώρες, αλλά πάμε. Οπα, έβαλε γιατί το λέω. Ναι. Δεν ξέρω. Δεν είναι και το καλό, αλλά... Έλα. Είναι γκολ. Παιδιά, θέλω να μου πείτε τέτοιο στα σχόλια άμα θέλετε να ξανακάνω βίντεο που πουσάρω για μίσους γιατί αυτό το σας άρεσε πολύ και δεν ξέρω πως πήρε πολλές προβολές. Είναι το μεγαλύτερο μου βίντεο, αυτό που έκανα πρόσφατα, που Star Drop Opening στην προηγούμενη σεζόν. Οκ, νικήσαμε. Ήταν καλά, αλλά εγώ δεν πήρα Crystal, θέλω να πάρω. Wait guys, θα αλλάξω και παίκτη. Παιδιά, βάζω τελικά Byron γιατί το πουσάρω και για Prestige. Και άμα θέλετε και ναι, θα κάνω, θέλω να μου πείτε στα σχόλια. Και άμα σας άρεσε το νέο με τα Crystal Nova και αυτά. Και άμα θέλετε να κάνω push για Prestige. Ναι, πιστεύω θα θέλετε, αλλά θα δω. Και εγώ θέλω να πω 50 sub και γιατί είναι ο στόχος μου, αλλά και για να κάνω live. Γιατί live, ναι lives, γιατί είναι ωραία. Δεν κάνω, παιδιά κολλάω. Οπα. Παιδιά, θέλω να μου πείτε εσείς από τι παίζετε Brawl Stars. Από υπολογιστή. Εγώ παίζω από tablet. Από Samsung. Παιδιά, να σας βοηθήσω για το Brawl Stars. Έχω 5 κινητά. Ναι, μην το σχολιάσετε όμως, γιατί μην ρωτήσετε γιατί 5 κινητά, αλλά ναι. Φίλε, χάσαμε. Θα πάμε άλλο game mode. Πάμε. Είσαι high στην πίστη. Και θα πάρω μπάσκετ μου, θα πάρω. Θα πάρω.
τον καινούριο. Δαμιά! Ναι, πάμε. Μας έβαλε... Οκ. Καπετάνιος και έχει το playwright το... Παιδιά, η Supercell έκανε μια βλακεία και στο Blink Shop έκανε ένα bug. Μπορούσε να πάρει exclusive playwright στο team. Για παράδειγμα το ματσελίνο... Έγινε άμπερ! Να, για παράδειγμα το ματσελίνο pin, πώς το λένε, τι είναι το creator spray και τέτοια. Έκανε μεγάλη, αλλά θα το φτιάξουν, είπαμε ότι θα το φτιάξουν στην μια τρίτη, αλλά δεν το έκαναν ποτέ. Παιδιά, θα πάρω Τζούτζου. Τζούτζου μου αρέσει πολύ. Και αυτή δεν γουσάρουν λίγο. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο. Η σούπερ της. Είναι και σπαστικιά. Αλλά, βάλε. Νο, τι έκανα. Ο Βάκος έκανε double super. Και το πετιά. Κάνε ρε νουμπά. Συμπαίνει. Είμαι πρέλατ. Κάνω μια σούπερ και μετά πάμε. GG είμαι ο καλύτερος, είμαι ο πιο πρωινάς, απλά λίγο κολλάω. 12-1! Οκ. Υπήρχε και ένα άλλο app, θα μπει και αυτό, γι' αυτό περιμένετε λίγο. Παιδιά, μπήκε και το άλλο μου το app που το λένε GD Θωμάς. Και αν θέλετε να με κάνετε και προφίλ, με λένε είναι BB367. Να δούμε εδώ, δεν έχει και το δωρεάν. Στο Blink Shop. Αυτό και το τέλος. Το μεγάλο. 2 bundle! Τι! 2 bundle! Οκ, σε παρακαλώ. Εντάξει, δεν έχω όμως και Blink. Το ξέρω ότι θέλω για την Έμζελ όμως. Τέλος πάντων, πάμε να πάρουμε. Τι είναι αυτό, Star Nova Challenge. Παιδιά, σωστά το app. Ξέρω τώρα με τα Blinks να τα πάρω αυτό το skin. Θέλω να μου πείτε άμα άξιζε, έδωσα 16.900 Blink για αυτή τη σκηνάρα. Και μπορώ να πάρω τα άλλα skins με 49 gems. Τώρα όμως θα παίξουμε ξανά brawl, εννοώ basketball. Ναι. Παιδιά, αυτό είναι το τελευταίο μάτι γιατί βγαίνει και ένα μεγάλο το βίντεο. Σπάτω, παίρνεις μπαλά, εννοώ φωτώνεις, εννοώ, είμαι πολύ προήλος, απλά κολούσα, το είδατε όλοι, λίγο κολούσα, ναι. Δεν είμαι ότι είναι λουπά. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Σε κάθε βάζει και 2 κανάλια, το X-Kona X3 και το Constil 2. Εσείς κάνετε subscribe. Έχετε 3 δευτερόλεπτα να κάνετε subscribe και like. Και στο δικό μου να κάνετε subscribe. 3, 2, 1. Έκανες? Αν όχι, κάνε τώρα.
Για να μην και καμπανάκι για να μην χάσεις βίντεο. Έχω κάτι σαν σφίγγα μου αντί. Όχι σφίγγα μου, δεν μου αρέσουν οι σφίγγες. Ω κάτι κάνει αλλιώς. Ω, είναι μια σφίγγα. Oh my goodness. Είναι μια σφίγγα. Είναι μια σφίγγα, μάγκες. Θα πεθάνω. Είναι μια συγκορπίνα. Καταλαβαίνετε. Θα πεθάνω. Παιδιά, από ό,τι είπα, αυτό ήταν το τελευταίο μάτς. Άμα σας άρεσε κάντε like. Άμα σας άρεσε κάντε like, εγγραφή και καμπανάκι και σχόλιο. Και άμα θέλετε να κάνω και νέα βιντεάκια, αλλά ένας άντρο, καλός άντρο, μη δείξτε! Πώς έκανα έτσι? Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Bye bye.